Γεια σας παιδιά, είμαι Αφροφίλη και σήμερα θα παίξουμε Roblox, λέω μωρέ. Σήμερα θα παίξουμε Roblox, αλλά ξέρετε, το δείχνω τώρα το παιχνίδι. Αν είστε καινούριοι στο κανάλι, κάντε like, share και εμείς ξεκινάμε. Λοιπόν, ξεκινάμε στο ωραίο κρεβατάκι μας. Play, easy. Όχι, δεν θέλω κανένα τικ. Λοιπόν, παιδιά, αρχίζουμε. Α, δεν μεγαλώνει η οθόνη. Όχι, δεν μεγαλώνει. Λοιπόν, πάμε πάνω. Δεν μπορούμε να κάνουμε και με αυτό το μοτορόπλο και πάμε 1, 2, 3. Σίγουρα δεν μεγαλώνει αυτό. Δεν μεγαλώνει καθόλου. Πάμε, όπα και εδώ. Ωραία. Να το κατεβίδει και άνοιγμα το ποτέ. Όπα ρε, το έσπασε. Και είμαστε. Και κυνηγάει. Είναι από πίσω μου. Πιάστε. Τον έχω. Νομίζω τον έχω. Πρόλαβα. Ωραία. Τώρα. Είναι δύσκολο τώρα. Και όπως είναι έτσι η οθόνη. Κάμερα είναι δύσκολο όπως είναι έτσι η κάμερα. Και δεν μεγαλώνει. Με τίποτα. Ο ντρομπαλάς θα πέσει πάνω μου. Ο ντρομπαλάς βοήθεια. Τώρα θα ξαναπέσω. Και την οθόνη που μου είχε βάλει το game. Όπα. Κάτι στο παλέτη, νομίζω η δεύτερη είναι. Πώς παίρνεις το φτιάρι, ρε? Πώς παίρνεις το φτιάρι? Α, έχει τέτοια. Όπα, πολύ βαρύ το φτιάρι. Όπα. Όχι, παρκούρ. Αλλά εγώ είμαι προς το παρκούρ, δεν με νοιάζει τίποτα. Νοιάζει κανένας και τίποτα, τους περνώ όλους. Όπα. Μπροστά. Όπως παλιά που έπαιζα Roblox. Το να ξαναδεματίσει. Έρχεται η μπάλα. Προλαβαίνω να πάω εκεί. Γρήγορα. Το πρόλαβα. Είναι εκεί. Λοιπόν, θα να τρέξω. Εδώ δεν ξέρω. Μπράβο μου. Εδώ είναι.
Ναι, δεν μπορεί να μπει μέσα χοντρουμπαλάς. Δεν είναι τόσο χοντρός. Δεν χωράει εκεί μέσα. Πάμε πάνω. Αρχίζει. Ωπα ρε φίλε, και στο κινητό είναι δύσκολο δίκα. Όπως τρίπεις την οθόνη είναι full δύσκολο. Κάνω πάρα πολύ ώρα να το πω. Νομίζω αν το πηγαίνω. Πώς πάει έτσι η οθόνη. Δεν το κάνω καλά επειδή είναι στο κινητό. Συμβουλιστή είμαι καλύτερος. Όχι ρε. Το ξέρω, θα πέθανε εκεί. Στο Roblox κάποιες φορές σου γυρνάει η οθόνη. Ναι, έτσι. Μου γύρισε η οθόνη και δεν μπορώ να πατήσω. Σου γυρνάει η οθόνη και δεν προλαβαίνεις να πατήσεις το κουμπί. Ναι, πρέπει να παίζει από την μπροστινή οθόνη για να το κάνεις αυτό. Το picture. Αυτό είναι για να βάλεις φωτογραφία. Τι κάνω. Δεν είναι αυτό. Ωραία. Είναι αυτό. Να τις να το βάλω στην άκρη. Όχι. Δεν μπορούμε να μπούμε από εδώ. Τίποτα δεν σπάει. Ωραία, είναι δύσκολα αυτά τα parkour. Εύκολα είναι στο κινητό, είναι δύσκολα. Τόσο σας λέω ότι είμαι καλός στην εμβολιστή και δεν έχω βάλει κανένα βίντεο στην εμβολιστή. Θα βγάλω και θα σας δείξω. Θα ανεβάσω στο σκέτο Gemini. Ωραία φίλε, ρε ψημό. Σου μοιάσα χοντρομπαλά, σου μοιάσα. Τι είναι αυτό. Α, ναι. Σκάλα. Πού σκατά είναι τώρα η σκάλα. Ένας θεός κάνει. Αυτό σίγουρα θα πάρει πάνω από 3 λεπτά για να το κάνω. Όχι, δεν πήρε το 30 δεύτερα. Μην πέσουμε. Ωραία απλά πηδηματάκια. Και τώρα αρχίζει το δύσκολο. Απρίλ αρχίζει το δύσκολο εδώ. Απρίλ. Το ξέρω. Ωραία φίλε, πάω την αρχή. Σκουπίστρα. Τουμ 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 τουμ. Τον έκλεισα, ωραία. Το άλλο είναι εκεί. Ωραία. Τώρα θα πέσουμε 100 για να πάρουμε το.
χρειάζεται καν να κάνουμε parkour. Χρειάζεται. Και αυτή έτσι. Αυτή την έχουμε κάνει. Α, σταμάτησαν όλα. Τώρα μπορούμε να φύγουμε από εδώ. Όχι ακόμη. Αλλά θα φύγουμε. Ελπίζω. Εδώ που πάει, πίσω. Όχι! Άντε ξαναπέθανα τώρα και πήγαινε πάλι την αρχή. Γιατί έπεσε στο πάτωμα. Φαπρίλ. Άντε πάλι ξανά. Φαπρίλ, άντε. Νομίζω σχεδόν. Αχ, το τρομάτισα. Όχι. Α, έχει πολύ ακόμη. Έχει πολύ. Α, είναι εδώ. Αυτό εδώ. Από τώρα. Αυτό ήθελα, ρε παιδιά, να πω τώρα. Έχει αυτή εδώ την πίστα που είναι εκνευριστική για μένα, γιατί όλο χάνω. Αντί θα πεθάνω τώρα. Ωχ, δεν πέθανα. Πέθανα πολλές φορές εκεί. Θα πεθάνει στο μέλλον. Πάρα πολλές. Και το τρομάτισα. Έλα. Βάλαμε μες στην τρύπα. Πρέπει να πολεμήσουμε μια καραμπίνα. Και έχει ένα μπόλμπαρ. Ρε φίλε, αυτός ο κουτουμπάλας έχει και μια κουτάλα εκεί. Πρέπει να πάρω την καραμπίνα. Έρχομαι μπροστά. Τώρα είστε έτοιμοι να διαλυθώ. Διαλύθηκα. Ωραία φίλε, πονάει το κεφάλι μου. Ωραία φίλε, χτύψα το κεφάλι μου όπως κατέβαινα. Exit, ωραία. Μου τα λέει μένουν. Ευτυχώς. Ωραία. Όχι. Παραλίγο. Ωραία. Έρχομαι.